Έλα ξεκίνα Γιώργο. Έλα ξεκινήσει ο μαλάκας, θα πέσω. Ναι καλά, εγώ με τα μπαστούνια στο χέρι. Σε βγάζω ρε μάγκα. Να ο Σπρούκ στον Άντι, κοίτα εδώ. Δεν πήδηξε. Πότε κούμω ρε γάτο εδώ. Όχι κακιστέλα. Κοίτα τώρα. Τρώει. Σκοπέρνει. Έλα Χρήστο ρίξτα. Ο Χρήστος ο Κούντης. Περνάει ο Όλιβερ. Από δεξιά. Δύσκολη στιγμή. Ο Όλιβερ πέρασε. Γιατί πάω από εδώ. Αυτά. Από εκεί έλα. Περίμενε το Καλ. Μπας και κάνει κάτι ο Καλ. Έλα. Πηδάει από εδώ ο Καλ. Πηδάει. Κοίτα πήδηγμα. Ναι, από εδώ όλοι πηδάνε. Η Εύα. Και τώρα ο Κρίς. Σκυγάλε. Φοπάρα. Παναθηναϊκή. Στοπ.